Γεια σας φίλοι μου. Εδώ και καιρό, σε όλες τις φίλες που έρχονται από το μαγαζί, ή και σε εσάς πρέπει να το έχω πει, σας είχα πει ότι θα κάνουμε την κολοκύθα, την extra extra large, το θηρίο μας. Να το. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να τη φτιάξουμε για να προλάβουμε να την κάνουμε για τα Χριστούγεννα και για την Πρωτοχρονιά κυρίως, έτσι. Γιατί εδώ που τα λέμε η κολοκύθα και το ρόδι, επειδή είναι σύμβολο γονιμότητας κτλ. Το προσφέρουμε στους αγαπημένους μας και λέμε μέσα μας ότι όσα είναι τα σπηριά της κολοκύθας ή του ροδιού, τόσες είναι οι ευχές μας. Άρα κυρίως είναι για την Πρωτοχρονιά, αλλά και για τα Χριστούγεννα δεν είναι άσχημα να στολίσουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, αυτή θα χρειαστεί. Με νήμα ντόλτσε είναι φτιαγμένο, έτσι. Θα χρειαστεί 3 νήματα ντόλτσε. Θα χρειαστεί ένα νήμα για το κοτσάνι. Τώρα, μπορείτε αν θέλετε το κοτσάνι, τους βόστριχες, τους βοστρίχους, να τους κάνετε με το ίδιο χρώμα. Μπορείτε επίσης το κοτσάνι να το κάνετε με λαδί και να το κάνετε όλο. Και αυτό με λαδί. Ή μπορείτε να το κάνετε ακριβώς όπως το έχω κάνει εγώ, που έχω βάλει αυτά τα χρώματα. Δηλαδή έχω βάλει κάτω αυτό και αυτό είναι αυτό. Έτσι. Δηλαδή υπάρχουν πολλές επιλογές. Εάν δεν θέλετε, το kit θα υπάρχει μέσα στο pleximoraψιμοκέντημα.gr, αλλά εσείς θα επιλέγετε εάν θέλετε να το κάνετε με 3 χρώματα όπως είναι εδώ ή με 2 χρώματα. Το βασικό το κάτω θα παραμένει το ίδιο γιατί είναι το χρώμα της κολοκύθας, έτσι. Υπάρχει και ένα ντόλτσε το οποίο είναι πιο πορτοκαλί. Αλλά η κολοκύθα δεν είναι τελείως πορτοκαλί. Κάνει αυτή την απόχρωση τη λίγη. Τώρα βέβαια, εάν θέλετε να επιλέξετε μέσα από το χρωματολόγιο το πορτοκαλί, μπορείτε να το κάνετε. Έτσι, λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα την ξεκινήσουμε. Το βελονάκι μας είναι 4,5 γιατί θέλουμε να είναι λίγο συμπαγής η κολοκύθα. Έτσι, και οπωσδήποτε θα χρειαστούμε πάρα πολύ γέμισμα. Δηλαδή γέμισμα ενώ αυτό το ειδικό που βάζουμε μέσα στα αμιγκουρούμι. Υπάρχει πάλι του κιλού μέσα στο site μας. Μπορείτε να μπείτε να το δείτε. Θα το δείτε εξάλλου όταν θα τη γεμίζουμε, θα χρησιμοποιήσουμε αρκετό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Α, ωραία, μας βγήκε και από μέσα. Τι ωραία, τι καλά. Λοιπόν, αυτή μπορούμε να την πάρουμε από εδώ τη μεγάλη, γιατί μας ενοχλεί. Λοιπόν, πάμε. Βάζουμε, κάνουμε μια μαγική θηλιά. Επειδή θέλουμε να βάλουμε 8 μέσα και επειδή το νήμα, παρόλο που το νήμα αυτό είναι πάρα πολύ καλό, δεν κόβεται εύκολα, αλλά για να προσέξουμε, καλό είναι να βάζουμε 4-4. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4. Τραβάμε προσεκτικά, το κλείνουμε. Εκεί και πάμε να βάλουμε τα άλλα 4 τώρα. Καταλάβατε τι έκανα, δεν τα βάλα και τα 8 μαζί. 5, 6, 7, 8. Τα έβαλα έτσι για να μην φοβόμαστε ότι θα... Να το, έκλεισε τελείως, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ στο πρώτο και διπλασιάζουμε. Πρέπει να γίνουν 16 τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Εδώ λοιπόν βάζουμε το ποντοδείκτη μας. Τα διπλασιάσαμε, τους κάναμε 16 τους πόντους μας. Πάμε τώρα να σας εξηγήσω εδώ. Σας έχω κάνει και σχεδιάγραμμα. Γιατί θέλω και οι αρχάριοι ακόμη να μπορούν να τα κάνουν. Εδώ λοιπόν είναι η κολοκύθα μας. Εμείς έχουμε κάνει 8 στην μέση και τα κάναμε 16. Στην επόμενη σειρά θα κάνουμε ένα πόντο μόνο του
και ένα άνοιγμα. Στην επόμενη σειρά θα κάνουμε 2 πόντους μόνους τους και ένα άνοιγμα. Στην επόμενη σειρά 3 πόντους μόνους τους και ένα άνοιγμα. Έτσι θα συνεχίσουμε μέχρι το 6. Προσέξτε, στο 6 όμως θα κάνουμε 6 πόντους και άνοιγμα, αλλά στην πίσω θηλιά. Θα το κάνουμε μαζί και θα το δείτε. Απλώς σας εξηγώ το σχεδιάγραμμα, έτσι. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο και φτάνουμε στο 17 και άνοιγμα, όπου εκεί πλέον σταματάμε να ανοίγουμε και κάνουμε 12 σειρές ίσχυες. Μόλις κάνουμε τις 12 σειρές ίσχυες, επανερχόμαστε προς τα επάνω, αλλά αντί άνοιγμα κάνουμε κλείσιμο, δηλαδή 17 κλείσιμο. Πάμε. 6 κλείσιμο, εδώ δεν κάνουμε τίποτα, στην επιστροφή. 6 κλείσιμο, 5 κλείσιμο, 4 κλείσιμο, μέχρι να φτάσουμε στο 8 και να τη σφίξουμε την κολοκύθα μας. Λοιπόν, αυτό είναι ο κύκλος όταν θέλουμε να κάνουμε ένα μεγάλο πράγμα, το οποίο θέλουμε να ανοίξει και να κλείσει. Έτσι. Λοιπόν, πάμε, αυτό θα σας το έχω μέσα, να το έχετε κοντά σας, ώστε κάθε σειρά που κάνετε να βάζετε ένα τσικ, ώστε να μπορείτε να ξέρετε πού βρίσκεστε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Έχουμε μείνει στα 16. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε ένα μόνο του και 2 μαζί, δηλαδή ένα μόνο του, να το, και 2 στην επόμενη θηλιά μαζί. Πιστεύω να σας το έχω κάνει πολύ εύκολο, γιατί θέλω να την κάνουμε όλη αυτή την κολοκύθα, έτσι. Να γεμίσουμε τον κόσμο extra large κολοκύθες. Και να μου τις στέλνετε και να τις βλέπω, έτσι. Το Viber το έχετε, το Messenger το έχετε, το τηλέφωνο το έχετε, όλα τα έχετε. Στείλτε μου να τα βλέπω κι εγώ. Λοιπόν, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Τους βλέπετε τους πόντους, έτσι. Νάτος ο πόντος. Νάτος, έτσι. 1, 2 εδώ. Τους βλέπετε τους πόντους. Πάμε να δούμε τον επόμενο. Νάτος ο επόμενος. 1, 2 αυτός, νάτο. 1, 2, εδώ. 1 εδώ. Και 2 πάνω στον ποντοδείκτη. Ξαναλέω ότι αν επάνω στον ποντοδείκτη δεν σας πέφτει διπλός πόντος, έχετε κάνει λάθος τη σειρά, σίγουρα, και θα πρέπει να ξυλώσετε τη μία σειρά. Μη συνεχίσετε γιατί θα γίνει όλο λάθος, έτσι. Πρέπει πάνω στον ποντοδείκτη μας να πέφτει πάντα η αύξηση. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τελειώσαμε τη σειρά που ήμασταν 1 και άνοιγμα. Τώρα πάμε 2 και άνοιγμα. Δηλαδή, 1, 2 και άνοιγμα. 1, 2 και άνοιγμα. Μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, πάμε στα 3 τώρα. Είμαστε εδώ. Εδώ. 3 και άνοιγμα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3 και άνοιγμα. 2 μαζί δηλαδή. 1, 2, 3 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς. Πάμε τώρα στο 4. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Συνεχίστε γύρω-γύρω εσείς. Πάμε στο 5. Είμαστε εδώ. Ένα βήμα πριν το σχεδιάκι που θα σας δείξω. Λοιπόν, εδώ στο 5 είμαστε. Πάμε. 1, 2, 3, 4,
5 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί και μου συνεχίζετε τη σειρούλα μέχρι να φτάσουμε στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Εδώ τι κάνουμε τώρα? Πλέκουμε όλη αυτή τη σειρά στην πίσω θηλιά. Δεν κάνουμε κάτι άλλο, έτσι. Λοιπόν, δηλαδή τι εννοώ? Μόνο τον πίσω πόντο. Το βλέπετε? Είναι 2 πόντοι εδώ. Ένας και ένας 2. Το βλέπετε? Εγώ μπαίνω στον πίσω και κάνω όλη τη σειρά απλώς στον πίσω πόντο. 1, 2, 3, κανονικά. 4, 5, 6, 2 εδώ, κανονικά, αύξηση εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, άνοιγμα εδώ, 2 μαζί δηλαδή, και πάμε γύρω γύρω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, απλώς στην πίσω θηλιά. Μου τελειώνεται και αυτή τη σειρούλα και ανοίγω. Τι κάνουμε τώρα εδώ? Βάζουμε ένα ποντοδείκτη στην πρώτη μας θηλιά από αυτές που κάναμε πίσω. Εκεί. Για να ξέρουμε μετά πού θα πιάσουμε το κοτσάνι μας. Εντάξει. Οπότε βάλαμε στην πρώτη μας θηλιά και ξέρουμε γύρω πού αρχίζουμε να βάλουμε και ένα και πού σταματάμε για να είμαστε και σίγουροι 1000% για τους μη έμπειρους. Λοιπόν, εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ θα βάλουμε το κοτσάνι μας. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε κανονικότατα στα 7. Πάμε. Συνεχίζουμε μέχρι το 17. Πάμε να κάνουμε και το 7 και μετά σας αφήσω μόνους να μου φτάσετε στο 17. Τώρα πλέκουμε κανονικότατα, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί. Οι τελίτσες που έχω βάλει στο χαρτάκι εννοούμε ότι συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αυξάνοντας κατά 1 τα μόνα τους. Έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 2 μαζί. Λοιπόν, γύρω 7 και 2 μαζί. Μέχρι τον ποντοδείκτη μας αυτόν, τον κανονικό μας. Όχι αυτούς τους ξεχνάμε, έτσι. Λοιπόν, μέχρι τον ποντοδείκτη μας τον κανονικό. Μετά στην επόμενη σειρά κάνουμε 8 και 2 μαζί. Στην επόμενη 9 και 2 μαζί, γύρω φυσικά. 10 και 2 μαζί, 11 και 2 μαζί, 12 και 2 μαζί, μέχρι να μου φτάσετε στο 17 και 2 μαζί. Μόλις μου φτάσει το 17 θα ανοίξω βέβαια και εγώ το βίντεο για να κάνουμε μετά να ξεκινήσουμε μαζί τις 12 σειρές της ίσχυας, έτσι. Κοιτάξτε, τσα. Να το, λοιπόν. Φτάσαμε ακριβώς στα 17 και 2 μαζί, θα τα αποτελειώσουμε εμείς το 17 μαζί. Και μετά θα ξεκινήσουμε τις 12 σειρές ίσχυες για να δώσουμε το βάθος της κολοκύθας μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα τελευταία μας 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 2 μαζί. Βλέπετε τα διάρκεια μου τι ωραία που μου έχουν έρθει, ίσια, από την αρχή μέχρι το τέλος. Μη μου τα χάσετε.
1 πάλι, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 και 2 μαζί, εδώ. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Τώρα, για να μπορούμε να βρούμε άκρη με τις 12 σειρούλες που θέλουμε να κάνουμε, πάμε και βάζουμε τον ποντοδείκτη στο διπλό μας εδώ. Έτσι, εδώ. Ξέρουμε λοιπόν ότι εδώ έχουμε σταματήσει τις αυξήσεις μας. Από εκεί και πέρα θα μου το πάτε γύρω-γύρω χωρίς καθόλου αυξήσεις για 12 σειρές. Αλλά για να μπορείτε να μετρήσετε τις 12 σειρές και να μην μπερδεύεστε, θα μετράτε από τον ποντοδείκτη και πάνω τις σειρές. Δηλαδή μόλις φτάνετε εδώ, θα μετράτε 1, 2, 3, 4 μέχρι το 12. Γι' αυτό βάζουμε τον ποντοδείκτη, για να μπορούμε να μην έχουμε στο μυαλό μας τι σειρά είμαι τώρα. Μόλις δούμε τον ποντοδείκτη θα αρχίσουμε να μετράμε από τον ποντοδείκτη και πάνω 12 σειρές. Μόλις βγάλουμε από τον ποντοδείκτη και πάνω 12 σειρές ή έχουμε τελειώσει τις ίσχυες σειρές, το βάθος δηλαδή της κολοκύθας μας, έτσι. Εμείς τώρα έχουμε τελειώσει αυξήσεις και κάνουμε αυτό το κομμάτι, έτσι, για να πάμε μετά πίσω να αρχίσουμε τα κλεισίματα. Λοιπόν, κάντε μου τις 12 σειρές τις ίσχυες και μετά θα ανοίξω να κάνουμε μαζί τα κλεισίματα από το 17 πάλι. Να τη κολοκύθα μας, μην τρομοκρατήστε. Θα βγει, είπαμε, η extra large κολοκύθα, γι' αυτό είναι και τόσο μεγάλη. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Καλά, θα βγει μια κολοκύθα, παιδιά, δεν υπάρχει. Τι κάνουμε τώρα? Έχουμε αφήσει εδώ, κάναμε τις σειρούλες τις ίσχυες. Σας είπα στην τελευταία αύξηση να βάλετε ένα ποντοδείκτη. Αυτό το ποντοδείκτη γιατί σας είπα να τον αφήσετε? Για να ξέρουμε όταν έρθει η σειρά να αρχίσουμε τα κλεισίματα, από ποιο πόντο θα τα αρχίσουμε. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι ο τελευταίος μας πόντος είναι αυτός. Πάμε στην ευθεία. Τσακ! Φτάσαμε. Το είδατε? Πάμε πάλι. 1, 2. Τσακ! Είμαστε εδώ. Άρα βγάζουμε τώρα το ποντοδείκτη από εδώ που δεν το χρειαζόμαστε πια και τον βάζουμε εδώ, γιατί πλέον ξέρουμε ότι από εδώ θα αρχίσουν τα κλεισίματά μας. Που είχαμε μείνει εδώ, είχαμε μείνει στο 17. 17 και αύξηση, έτσι. 17 και αύξηση, 17 και γύρω-γύρω. Τώρα λοιπόν θα αρχίσουμε ακριβώς το αντίθετο, όπως σας έχω γράψει το χαρτάκι. Δηλαδή 17 και μείωση, στην επόμενη σειρά 16 και μείωση. Πάμε να το κάνουμε, να το δούμε. Λοιπόν. Εκεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Έχω βάλει, παιδιά, το τρίτο κουβάρι, να ξέρετε. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Πάμε. Μείωση. Παίρνουμε αυτό και το επόμενο, τραβάμε και τα κλείνουμε. Εντάξει. Πάμε στο επόμενο. Ξανά 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Και πιάνουμε αυτό το μπροστινό πόντο και τον επόμενο μπροστινό, τους τραβάμε και το κλείνουμε.
Γύρω λοιπόν τώρα, μέχρι να μου φτάσετε στον ποντοδείκτη, θα μου κάνετε 17 και κλείσιμο, έτσι. Και ανοίγω να κάνουμε μετά το 16. 17 και το κλείσιμό μας, να βγάλουμε και τον ποντοδείκτη μας από εδώ. Είμαστε σωστοί, τελειώσαμε με μείωση, γιατί αν δεν τελειώσουμε με μείωση, είπαμε ξυλώνουμε όλη τη σειρά. Είτε δεν τελειώσουμε με αύξηση, είτε δεν τελειώσουμε με μείωση, η σειρά είναι λάθος. Οπότε πάμε μία σειρά πίσω. Έτσι, το λέω και το ξαναλέω γιατί είναι αμαρτία να μην γίνει σωστή, έτσι. Λοιπόν, πάμε στα 16 τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 και μείωση, πιάνουμε αυτό και αυτό μαζί, τα βγάζουμε και το κλείνουμε. Και πάμε πάλι, 16. Λοιπόν, γύρω 16 και κλείσιμο. 1, 2 και πάμε έτσι. 3, 16 και κλείνουμε. Φτάσαμε στον πόντο μας. Στον ποντοδείκτη μας. Κλείνουμε και τους δύο τελευταίους. Είμαστε σωστοί. Και πάμε για το 15. Υπομονή, κοριτσάκια μου και αγοράκια μου. Μόλις φτάσουμε στα 7 περίπου, τότε θα αρχίσουμε να γεμίζουμε, γιατί έχουμε πολύ πράγμα εδώ. Κοιτάτε, έχουμε πολύ πράγμα εδώ. Μου φαίνεται ότι θα το πάρει όλο. Είπαμε, θα κάνουμε μία κολό και θα υπερπαραγωγή. Λοιπόν, πάμε στο 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Τι θέλω να σας πω εγώ, τη δική μου την κολοκύθα, γιατί αυτή που σας δείχνω τώρα είναι του σπιτιού μου η κολοκύθα, αυτή που σας δείχνω έτοιμη, έτσι. Την έχω στο σπίτι, απλώς την έχω φέρει εδώ τώρα για να την τραβήξουμε να την αφήσω και στο μαγαζί. Αυτή την έχω μπροστά στο τζάκι. Παιδιά, όποιος έρχεται σπίτι μου, κοιτάει την κολοκύθα μπροστά στο τζάκι. Είναι σαν να είναι ένα μικρό πουφ. Λοιπόν, κάντε τι θα με θυμηθείτε. Δεν υπάρχει περίπτωση να τη δει κάποιος και να μην πει τι είναι αυτό εκεί μπροστά στο τζάκι σου. Λοιπόν, πάμε. Συνεχίζουμε. 15. 1, 2, 3. 15 γύρω, έτσι. 4. Λοιπόν, είμαστε στο 15 και κλείσιμο. Εδώ κλείνουμε το 15. 15 και κλείνουμε. Θέλω να κάνω μία διευκρίνηση. Μάλλον να βοηθήσω λίγο τις αρχάριες. Γιατί το λέω αυτό. Πάμε στο 14. Θέλω να σας δείξω κάτι. Εδώ έχουμε μπει. Ο επόμενος πόντος δεν είναι αυτός. Προσέξτε το, είναι αυτός και θα σας πω μετά τι θα κάνετε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Εδώ είμαστε στο κλείσιμο. Πάμε λοιπόν να βρούμε τους δύο επόμενους πόντους. Αυτός και αυτός. Εμείς λοιπόν τώρα, έτσι, θα κλείσουμε αυτούς τους δύο πόντους και πρέπει να μπούμε εδώ. Εάν μπερδεύεστε και δεν ξέρετε πού να θα μπείτε μετά, αφού τους κλείσετε, γιατί αυτοί θα κλείσουν και μετά μπορεί να μπερδεύεστε στον επόμενο πόντο. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα τσιμπιδάκι, απλό μαύρο, λοιπόν, και το βάζουμε, εγώ τώρα δεν έχω τσιμπιδάκι, το βάζουμε εδώ. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να κλείσουμε αυτή την τρυπούλα και αυτή την τρυπούλα. Η τρίτη τρυπούλα είναι εδώ. Λοιπόν, τι κάνουμε, βάζουμε το τσιμπιδάκι μας, ώστε κλείνοντας αυτούς τους δύο, να ξέρουμε μετά ότι το επόμενό μας πάτημα είναι εδώ. Έτσι. Για να μην γίνετε λάθος και μου ξαναπατάτε εδώ. Αυτό είναι μία διευκρίνηση μόνο για τα αρχάρια κορίτσια και αγόρια μου, έτσι. Λοιπόν, οι υπόλοιποι το καταλαβαίνουν.
Όταν φτάνουμε εδώ, διαλέγουμε τους 2 και ξέρουμε πού θα πατήσουμε τον πρώτο πόντο από τα 14 που θέλουμε τώρα, έτσι. Αυτό. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε τώρα. Συνεχίστε μου και μόλις φτάσετε, κάθε σειρά θα μειώνεται κατά 1. Η επόμενη είναι 13 και κλείσιμο, η άλλη 12 και κλείσιμο, 11 και κλείσιμο, 10 και κλείσιμο και πάει λέγοντας. Όταν θα μου φτάσετε στο 7 και κλείσιμο, θα σταματήσετε όπως και εγώ, γιατί θα πρέπει μετά να γεμίσουμε όσο μπορούμε την κολοκύθα μας μέχρι εκείνο το σημείο. Και μετά σιγά σιγά όσο προχωράμε, 6 και αυτό 5, θα ξαναγεμίζουμε. 4, 3 θα ξαναγεμίζουμε μέχρι να τη γεμίσουμε εκεί που θέλουμε για να την κλείσουμε, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι το 7 και κλείσιμο και θα ανοίξω μετά και εγώ, είμαστε στο 14 τώρα, θα συνεχίσετε μέχρι το 7, θα ανοίξω μετά και εγώ για να το συνεχίσουμε, έτσι. Λοιπόν, τι έγινε εδώ. Το πήγα μέχρι το 6 γιατί είδα ότι μου έχει άνοιγμα για να τη γεμίσω. Και τι έχει γίνει εδώ τώρα. Η σακούλα αυτή με τη γέμιση είναι μέχρι εδώ. Δηλαδή μέχρι τώρα έχει πάρει αυτό το κομμάτι της γέμισης. Λιγότερο από μισή σακούλα, έτσι, για να ξέρουμε περίπου πόση γέμιση θα χρειαστεί. Λοιπόν, πάμε τώρα. Έφτασα στο 6, τη γέμισα. Δεν χρειάζεται άλλο γιατί θέλουμε να πατικωθεί όταν θα τη σφίγγουμε. Οπότε νομίζω ότι είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, αυτή η κολοκύθα σκέφτομαι να την πάω στο βιβλίο Guinness. Τι λέτε, είναι κολοκύθα πουφ. Αλλά είπαμε ότι θα κάνουμε extra large. Δεν θα έχει γίνει μεγαλύτερη κολοκύθα. Έτσι. Λοιπόν, εμείς το φτάσαμε στο 17. Αν θέλουμε μπορούμε να την κάνουμε στο 15. Να σταματήσουμε στις 15 αυξήσεις. Εμείς όμως είπαμε να την κάνουμε για το βιβλίο Guinness. Λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε από 6, κλείσαμε. Εγώ έχω κλείσει εδώ 6 και κλείσιμο. Άρα τώρα πάμε 5 και κλείσιμο, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5 και κλείσιμο. Λοιπόν, τι θέλω να σας πω τώρα. Δεν θέλω να την γεμίσουμε πιο πολύ, δηλαδή θα την αφήσουμε εκεί. Εμένα με ενδιαφέρει να έχει αρκετό εδώ στα πλάγια, γιατί αυτό θέλουμε μετά να το σφίξουμε, έτσι, να κάτσει η κολοκύθα. Οπότε δεν θέλουμε άλλο και μη σας πω ότι μπορεί να βγάλω και λιγάκι στο τέλος, θα το δούμε όμως αυτό. Λοιπόν, πάμε, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, και άλλη μια ιδέα, μια και είπα για πουφ. Εάν κάποιος θέλει να κάνει πουφ, απλώς ακολουθεί ακριβώς το ίδιο. Εάν θέλει την κάνει και στο 18, εμείς σταματήσαμε στο 17, την κάνει στο 18 εδώ και έχει ένα πουφ φανταστικό. Μόνο που θέλει καλό γέμισμα εκεί, έτσι, δηλαδή τη γεμίζουμε λίγο περισσότερο. Αλλά αυτό, ας πούμε, σε μαύρο ή καφέ σκούρο σε πουφ θα είναι φανταστικό. Λοιπόν, πάμε. Γύρω-γύρω μου πάτε με 5. 5 και κλείσιμο. 1, 2, 3, πάμε στο 4. Εδώ κλείσαμε, έτσι. Λοιπόν, 1, στο 4 και κλείσιμο. 1, 2, 3, 4 και απλό κλείσιμο εδώ, γιατί δεν μπορούμε, εδώ από κάτω και αλλιώς δεν φαίνεται τίποτα, οπότε πάμε απλά. 1, 2, δεν κάνουμε το κρυφό. 3, 4, μπαίνουμε εδώ, μπαίνουμε και εδώ και κλείνουμε. Λοιπόν, πάμε. 4, γύρω-γύρω, έτσι. Πάμε στο 3. 1, 2, 3 και κλείσιμο. Και είναι εύκολο γιατί δεν την έχουμε γεμίσει πάρα πολύ, οπότε δεν μας δυσκολεύει στο πλέξιμο. 1, 2, 3 και κλείσιμο. 1, 2, 3 και κλείσιμο και πάμε γύρω-γύρω. Πάμε στο 2 και κλείσιμο τώρα, έτσι. 1, 2
και κλείσιμο. Ένα, το σφίγγουμε λίγο, 2 για να μην μένουν τρυπούλες και κλείσιμο. Πάμε πάλι, 1, 2 και κλείσιμο. Πάμε γύρω έτσι. Πάμε στο 1 και κλείσιμο. 1 και κλείνουμε. Σφίγγουμε. 1 και κλείνουμε. Σφιχτά. Εκεί. Γύρω πάλι. Με 1 τώρα. 1 και κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε 2-2 μαζί γύρω. Δηλαδή, αυτό. Σφίγγουμε λιγάκι εδώ. Και πάμε. Αυτό και αυτό μαζί. Αυτό και αυτό μαζί. Αυτό με αυτό μαζί. Αυτό με αυτό μαζί. Γύρω. Λοιπόν, και εδώ τώρα βγάζουμε και το μάρκερ να κάνουμε το τελευταίο μας. Αυτό με αυτό μαζί. Τώρα τι κάνουμε? Κόβουμε την κλωστούλα μας, λίγο μακριούλα, την περνάμε στη βελόνα και σφίγγουμε τον κύκλο μας, έτσι. Λοιπόν, εν τέλει μας πήρε 4 και περίσσεψε αυτό. Εντάξει, απλώς για να ξέρουμε πόσα χρειαζόμαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ, 1-1. Περνάμε και σφίγγουμε. Προσεκτικά όμως, παιδιά, γιατί αυτό το νήμα είναι πολύ ευαίσθητο. Εντάξει, είπαμε να το σφίξουμε, όχι πάρα πολύ. Τόσο που να απομονώσουμε την τρυπούλα, δηλαδή, αυτό θέλουμε, εκεί. Αν μας φύγει γέμιση. Γύρω μέχρι να κλείσουμε την τρυπούλα καλά. Είπατε, κλείνει σιγά. Ωραία. Την κλείσαμε τελείως. Πάμε να τις κάνουμε και ένα τέτοιο στα μπρουδάκια εδώ. Εκεί, να την κλείσουμε εντελώς. Λοιπόν, να το στερεώσουμε λίγο. Ωραία. Και μετά, όπως ξέρουμε, βάζουμε αυτό μέσα, το βγάζουμε σε οποιοδήποτε σημείο θέλουμε και τελειώσαμε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Αυτό είναι το κάτω μέρος μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πάνω. Τι έχω κάνει εγώ εδώ. Γιατί εδώ τώρα θα γίνει το κοτσάνι. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει, είναι τα σημεία που έχουμε κάνει τα ανοίγματα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Στο περίπου, δεν τρελαινόμαστε, επειδή θα τις φίξουμε, να μπορούμε μετά να βρούμε περίπου πόσους πόντους θα πιάσουμε εδώ γύρω για να αρχίσουμε να κλείνουμε το κοτσανάκι. Απλώς για να ξέρουμε πού περίπου θα βάλουμε τα κλεισίματα. Αυτό όμως είναι στο περίπου, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε μία τεράστια βελόνα, την οποία θα περιέχει μέσα το kit. Είναι αυτή.
Περνάμε κρυσταλλάκι. Σίγουρα δεν θα μας φτάσει, οπότε θα χρειαστεί να ξαναβάλουμε στη βελόνα μας. Όσο και μακρύ να το κάνουμε, η κολοκύθα μας είναι, είπαμε, για το βιβλίο Guinness, οπότε δεν θα μας φτάσει. Λοιπόν, πάμε εδώ, τουλάχιστον να μας φτάσει να γυρίσουμε 2 φορές. Εκεί. Το κόβουμε. Κάνουμε 1-2 κόμπους, ώστε να μας στερεωθεί καλά. Και ξανά άλλον ένα. Εκεί. Να είναι αρκετά χοντρούλο. Και πάμε τώρα. Κάτω, σας έχω δείξει και στην άλλη κολοκύθα, μπαίνουμε στο κέντρο και προσπαθούμε να βρούμε το κέντρο πάνω. Να το. Έτσι. Έπιασε. Βλέπετε. Λοιπόν, πάμε εδώ περίπου στο πρώτο άνοιγμα. Και ξαναμπαίνουμε πάλι κάτω. Πού είμαστε? Εδώ. Ωραία. Πάμε να ξανανεύουμε πάνω. Ανεβήκαμε, το πετύχαμε. Το πετύχαμε. Να το. Τραβάμε. Και σφίγγουμε. Αυτό δεν κόβεται το νήμα. Οπότε σφίγγουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Εκεί. Εκεί. Το είδατε? Να το. Ωραία. Ξαναπάμε κάτω. Το περνάμε. Είναι μέχρι να πάρει το σχήμα. Να κάνουμε κάνα 2 δηλαδή. Εκεί. Λοιπόν, σφίγγουμε πάρα πολύ καλά τώρα. Εκεί. Λοιπόν, πάμε από την αντίθετη πλευρά ακριβώς. Εδώ. Και πάμε πάλι κάτω. Εδώ και μπαίνουμε πάλι στο ίδιο σημείο. Και βγαίνουμε πάλι στο κέντρο. Βγήκαμε. Πάμε να στρώσουμε αυτό, να το βάλουμε εδώ πάνω και σφίγγουμε. Εκεί. Πάμε πάλι κάτω. Επειδή βλέπουμε ότι δεν θα μας φτάσει, στερεώνουμε λίγο εδώ την κλωστούλα μας. Στερεώνουμε εδώ την κλωστούλα μας για να συνεχίσουμε, έτσι. Επειδή βλέπουμε κάποιες φορές, ό,τι και να κάνουμε, επειδή είναι μεγάλη κολοκύθα μας, δεν θα μας φτάσει, οπότε υπολογίζουμε περίπου σε ποιο σημείο φτάνουμε και αλλάζουμε κλωστούλα. Αυτό το περνάμε κάπου μέσα, εκεί, και το κόβουμε. Και αλλάζουμε κλωστούλα, πάμε να σφίξουμε τα αντίθετα τώρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Και τώρα πάμε να σφίξουμε αυτά. Να βάλουμε άλλη κλωστούλα. Μπόλικη παιδιά, γιατί δεν θα μας βγάλει πάλι. Εκεί. Αυτή είναι μια δημιουργία η οποία θα μείνει για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, όποιος τη φτιάξει, δεν χρειάζεται να είναι μόνο Χριστούγεννα. Μία τέτοια κολοκύθα, νομίζω, στο σπίτι μας, ό,τι χρώμα ταιριάζει φυσικά. Εντάξει, το χρώμα της κολοκύθας είναι αυτό. Αλλά μπορούμε να την κάνουμε, όπως είπαμε, σε ό,τι χρώμα θέλουμε, ανάλογα με τα έπιπλά μας. Έτσι, μπορούμε να την κάνουμε γκρι, είπαμε, μπορούμε να την κάνουμε καφέ, ό,τι θέλουμε. Έτσι, λοιπόν, πάμε πάλι κάτω. Περνάμε εδώ. Στο κέντρο. Βγαίνουμε πάλι στο κέντρο. Εκεί. Και πάμε να σφίξουμε τώρα τα αντίθετα κομμάτια. Δηλαδή, εκεί, επάνω εδώ περίπου, και πάλι στο κέντρο. Βλέπετε, αρχίζει και σχηματίζει εδώ κέντρο, οπότε μας είναι πιο εύκολο για το σφίξιμο μετά.
Λοιπόν, πάμε εδώ, καλά καλά. Το ισιώνουμε, εκεί το θέλουμε. Και πάμε να σφίξουμε. Εκεί. Ωραία δεν γίνεται? Φοβερή. Λοιπόν, να σου πω την αλήθεια, όταν τη φτιάχνω μόνη μου, δεν το χαίρομαι τόσο πολύ όσο όταν τη φτιάχνουμε παρέα. Λοιπόν, το σφίξαμε και αυτό. Πάμε αντίθετα. Εκεί περίπου, ναι, εδώ είμαστε. Εκεί. Πάμε κάτω. Ξανά στο κέντρο. Το κρατάμε, γυρίζουμε από εδώ να βρούμε πάλι. Να το, βγαίνει μόνο του τώρα. Εκεί. Πάμε άλλη μία. Εκεί. Και πάμε λίγο πίσω για να στερεώσουμε μέσα εδώ την τελευταία μας κλωστούλα. Γιατί, βλέπετε, εκεί το κόβουμε και το δένουμε λίγο για να στερεώσουμε τις τελευταίες μας κλωστούλες, γιατί δεν έχουμε περιθώριο να φτάσουμε κάτω. Εκεί. Τη βάζουμε μέσα μετά, δεν φαίνεται τίποτα, έτσι. Την εξαφανίσαμε. Να τη. Τώρα πάμε στα άλλα κομμάτια της. Έτσι, ξαναπάμε. Να βάλουμε. Λοιπόν, βάλαμε και άλλη κλωστούλα, ξαναπάμε πάλι πίσω. Ξαναβάζουμε εδώ τη βελόνα μας, βγαίνουμε πάλι στο κέντρο. Θα μου το προσέξετε το κέντρο, αλλά να σας πω κάτι, έτσι κι αλλιώς το κέντρο δεν θα φαίνεται, γιατί μετά θα πιάσουμε εδώ πόντους. Ένα λεπτό, να μην μας... Είναι και πολύ μεγάλο το νήμα και μας μπλέχτηκε. Όχι, εντάξει, το ξεμπλέξε. Επειδή το κέντρο έτσι κι αλλιώς θα το πλέξουμε εδώ γύρω-γύρω, θα κάνουμε το κοτσάνι, οπότε δεν θα φαίνεται. Αλλά εντάξει, ας είναι περιποιημένο, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. Πάμε εδώ τώρα, βλέπετε, ανάμεσα στις προηγούμενες κλωστούλες μας. Πάμε πάλι πίσω, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Μπαίνουμε εδώ, βγαίνουμε στο κέντρο. Εκεί. Και σφίγγουμε πολύ καλά. Αυτό είναι το μυστικό, για να δημιουργηθούν οι φέτες, έτσι. Γιατί αν δεν το σφίξουμε και τα αφήσουμε χαλαρό, δεν θα λέει κάτι. Θέλει σφίξιμο καλό. Εκεί. Εκεί. Σφίξουμε και τ' άλλο, γιατί νομίζω ότι σφίξαμε μόνο το ένα κορδονάκι. Ένα λεπτό να το δω λίγο. Εκεί, και μάλλον θέλει και αυτό. Εκεί. Ωραία. Πάμε. Εκεί πάλι. Κάτω. Πάνω. Μία πάνω, μία κάτω το πηγαίνουμε. Μέχρι να βγούμε εδώ στο κέντρο πάλι. Εκεί. Εκεί. Λοιπόν. Τραβάμε. Και σφίγγουμε. Σφίξαμε. Πολύ καλά. Βλέπετε τι ωραία που γίνεται τώρα. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Το αντίθετο τώρα. Εκεί. Πάμε πάλι κέντρο. Θέλει λίγο το ράψιμό της, είναι λίγο, αλλά θα γίνει μοναδικό κομμάτι, έτσι. Ποιος θα το δει και δεν θα το κοιτάξει, δηλαδή, αυτό το πράγμα. Εκεί. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Εκεί. Πάμε πάλι. Το σοβαρό σφίξιμο γίνεται πάντα στη δεύτερη φορά, αν το καταλάβατε, έτσι. Εκεί. Ωραία, πάμε εδώ. Στο ενδιάμεσο περίπου, εκεί.
Τραβάμε. Εκεί. Πάμε εδώ, το βλέπετε τώρα, αναγκαστικά θα πρέπει να το στερεώσουμε, μη σας ανησυχεί, εδώ. Αλλά αυτό δεν μας πειράζει καθόλου. Το σφίγγουμε καλά. Εκεί. Κόβουμε αυτό. Ό,τι έκανα προηγουμένως. Κάνουμε ένα κομπάκι. Καλό. Βλέπετε. Εκεί. Το περνάμε μετά μέσα με το βελονάκι μας. Και ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Δεν φαίνεται τίποτα. Να το. Λοιπόν, και μας έχει μείνει τώρα. Όπως βλέπετε η μία της φέτα αυτή εδώ, πάμε να ξαναβάλουμε λίγο. Όλα αυτά φυσικά θα περιέχονται στο kit, έτσι, μην τρελαίνεστε. Θα είναι και η βελόνα μέσα και το κρυσταλλάκι και όλα, έτσι. Βάλουμε αρκετό να μην την ξαναπάθουμε. Για 2 γυρίσματα εκεί. Ωραία. Το οποίο κρυσταλλάκι που θα είναι μες στο kit δεν θα πάει χαμένο. Γιατί θα δείτε ότι μέσα στα χριστουγεννιάτικα, γιατί έχουμε κάνει ολόκληρη λίστα με χριστουγεννιάτικα, θα ξαναχρησιμοποιήσουμε σε πολλά πράγματα το χρυσαφί αυτό, έτσι, οπότε δεν θα σας πάει χαμένο. Έχει δημιουργήσει μέσα στο site ο Παναγιώτης μια ειδική κατηγορία με χριστουγεννιάτικα. Εκτός από την κολοκύθα, μπέστε να δείτε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Το πάμε εδώ, στη μέση αυτού νου. Εδώ κάτω. Εδώ τι μας έχει γίνει, μας έφυγε μια κλωστούλα, αλλά δεν μας πειράζει βέβαια. Να το, εντάξει, το τραβήξαμε. Εκεί. Έλα, εκεί. Για να δούμε, να βγούμε από πάνω τώρα. Και σφίγγουμε για τελευταία φορά. Καλά. Εκεί. Και γίνανε και οι 8 φέτες μας τώρα. Βλέπετε, κοιτάξτε τι ωραία κολοκύθα έγινε, έτσι. Δεν είναι καταπληκτική. Πολύ ωραία πάμε. Μια και έχουμε νήμα, ας το κάνουμε άλλη μία. Δεν μας βλάπτει. Άλλη μία. Και το σφίγγουμε, το κλείνουμε. Εκεί. Νάτι. Εδώ. Τι κάναμε. Θα την κοιτάμε και από εκεί. Να δούμε αν μας έρχεται σωστά από κάτω, έτσι. Ωραία. Εδώ. Πάμε τώρα εδώ και προσεκτικά πιάνουμε λίγο εδώ με όποιο τρόπο μπορούμε. Εκεί. Πιέζουμε λίγο για να μπορέσουμε να το σφίξουμε. Εκεί. Ωραία. Άλλη μία. Ωραία, βγήκαμε. Ξέρετε γιατί το κάνω αυτό, για να μπορέσω μετά να το περάσω από μέσα από τα δύο, για να μπορέσουμε να το σφίξουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα, αφού τελειώσαμε την κολοκύθα μας, πάμε τώρα να πιάσουμε το κοτσάνι της. Τι κάνουμε, εδώ το βλέπετε αυτή την περιμετρική σειρούλα που έχουμε αφήσει. Λοιπόν, πρέπει να μου πιάσετε τον εξωτερικό πόντο, βλέπετε. Εκεί, αυτό θα μείνει μέσα. Ξαναμπαίνουμε, γιατί θα τα ενώσουμε, να ξέρουμε όπου ξεκινήσαμε. Λοιπόν, 1. Στο διπλανό πόντο. Το βλέπετε πώς είναι. 2. 3. Με βλέπετε, 4.
Εδώ είναι λεπτοδουλίτσα που λέμε. Είναι κέντημα. 5. Υπομονή θέλει. Αλλά θα γίνει... Η κολοκύθα είπαμε για το βιβλίο Γκίνες πάει αυτή. 6. Λοιπόν, τελειώσαμε το 1. Πάμε εδώ. Άκρη άκρη. Όσο πιο άκρη μπορείτε θα μπαίνετε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Προσέξτε τώρα να δείτε. Υπάρχει περίπτωση, επειδή τα σφίξαμε, εντάξει, τα σφίξαμε όσο μπορούσαμε πιο σωστά. Αλλά μπορεί σε κάποια σημεία να βγαίνει 6, αλλά σε άλλα σημεία να βγαίνει 5. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε. Εδώ βγήκε εξάδα. Εδώ βγήκε, μπορεί να βάλουμε και ένα 7ο εδώ. Εάν δείτε, υπάρχει και ένα 7ο. Πιάστε μου το και αυτό, εάν μπορείτε. Να το. Βλέπετε. Οπότε δίπλα δεν μας πειράζει μετά βγουν 5. Εμάς μας ενδιαφέρει να βγαίνουν εξάδες. Πάμε. 1. Εδώ έχουμε βάλει ένα παραπάνω, να θυμόσαστε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Εδώ δεν μας περίσσεψε. Για να δούμε, μας περίσσεψε. Αν μπορούμε να τον πιάσουμε και αυτό, ναι. Τον πόντο. Τον πιάσαμε. 7. Άρα έχουμε 2 επιπλέον τώρα. Σε περίπτωση που χρειαστούμε κάπου πιο στενά, να έχουμε 2 πόντους επιπλέον. Πάμε τώρα. 6. 1. 2. 3. 4. 5. Με τη σιρούλα, έτσι. Τον πιάσαμε, μάλλον θα πιάσουμε και αυτόν. 6. Οπότε έχουμε τώρα 2 πόντους περίσσευμα από εδώ. Εάν κάπου δηλαδή μας βγαίνουν 4, θα συμπληρώσουμε. Εδώ έχουμε 2 πόντους περίσσευμα. Λοιπόν, πάμε εδώ δίπλα. 1. 2. 3. Άμα περάσουμε αυτή τη σειρά μετά είναι πολύ εύκολη. 4. 5. 6. Πιάνουμε κανέναν ακόμα. Μπα, δεν νομίζω. Όχι, πάμε εδώ. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Εδώ είναι πιο μεγάλο. 7. Εδώ έχουμε 8. Δηλαδή μας περισσεύουν 2 από εδώ και 2 από εκεί που μας είχαν περισσέψει. Έχουμε 4. Γιατί σε κάποια σημεία θα βρούμε πολύ λίγους πόντους, καταλάβατε. Δεν είναι το σφίξιμο ακριβώς το ίδιο παντού. 1. 2. 3. 4. Βλέπετε εδώ, μας λείπει τώρα. 5. Άρα, τώρα έχουμε 3 υπόλοιπο, γιατί εδώ φάγαμε έναν. Εμάς μας ενδιαφέρει να είναι εξάδες, καταλάβατε τώρα πώς γίνεται. 1. Έχουμε 3 περίσσευμα, είπαμε τώρα. 2.
3, 4. Άρα τώρα έχουμε ένα περίσσευμα. Αυτό το περίσσευματάκι θα το πάμε εδώ και δεν θα μας περισσεύει. Οπότε είμαστε κομπλέ τώρα. Αυτοί οι πόντοι λοιπόν τώρα, εάν τους μετρήσουμε, είναι 6, 8, 48 πόντοι. Άρα, αφού έχουμε 48 πόντους, έχουμε 6 φορές το 8, έτσι. Για να αρχίσουμε να κλείνουμε λοιπόν από το 48, πρέπει να κλείσουμε. Αφού έχουμε εξάδες, πρέπει να κάνουμε 4 και κλείσιμο. Αφού έχουμε 6 πόντους σε κάθε κομμάτι, έτσι. Οπότε θα κάνουμε 4 και θα κλείνουμε. Θα αρχίσουμε δηλαδή να κλείνουμε προς τα μέσα από το 4. Έτσι, γιατί εδώ πιάσαμε από 6 πόντους. Άρα έχουμε 4 και 2 που θα περισσεύουν 6, 4 και 2 μαζί δηλαδή. Έτσι πάμε. Βάζουμε τώρα, βγάζουμε αυτόν εδώ τον ποντοδείκτη που δεν το χρειαζόμαστε πια. Και τον βάζουμε κανονικά στον τελευταίο πόντο. Όλη η ιστορία της κολοκύθας εδώ που τα λέμε είναι αυτή, έτσι. Θα πιάσουμε τον τελευταίο, εκεί. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, πάμε τώρα. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Εκεί. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Να πιάσουμε και αυτό, το πιάσαμε. 1, 2, 3, πού είναι το 3, να το. 4 και 2 μαζί. Τώρα όποιος δεν θέλει να κάνει το αόρατο κλείσιμο μπορεί να κάνει το κανονικό. Εγώ επειδή είναι η πρώτη σειρούλα είπα να το κάνω αόρατο. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Ποιος να δει αυτήν την κολοκύθα και να μην τη λυμπιστεί, έτσι. Φοβερή. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Και ανοίγω μόλις φτάσουμε, παιδιά μου, στο τελείωμα στο ποντοδείκτη μας, έτσι, να μην σας παιδεύω άλλο. Έτσι θα μου το πάτε μέχρι το τέλος. 4 και 2 μαζί, 4 και 2 μαζί, πόντι είναι μετρημένοι. Είναι 48, οπότε αποκλείεται να μας βγει λάθος. 1. Ριτσάρες μου ήρθε ακριβώς. 4 και 2 μαζί, έτσι. Λοιπόν, βγάζουμε τον ποντοδείκτη και κλείνουμε τα 2 μαζί. Ήρθε just. Μην ξεχάσουμε να βγάλουμε αυτό το ποντοδείκτη μετά και μείνει μέσα, Λοιπόν, πάμε. Τώρα λοιπόν είναι απλά τα πράγματα. Τώρα είμαστε στο 3 και 2 μαζί, όπως έχουμε μάθει δηλαδή τα κλεισίματά μας, κανονικά. Δεν μας ξεφύγαμε τώρα από τα δύσκολα. 1, 2, 3. Τώρα μπορούμε να κάνουμε και το απλό κλείσιμο. Δεν πολύ φαίνεται. Και 2 μαζί. Πάμε. 1. Μέχρι το τέλος σειράς. 2. 3. Έτσι θα μου κάνετε μέχρι το τέλος σειράς και ανοίγω, έτσι. Και 2 μαζί. Πάμε στο 2 και 2 μαζί τώρα. 1, 2 και 2 μαζί. 1, 2
και 2 μαζί, μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Τώρα είμαστε στο 1 και 2 μαζί. 1 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς πάλι, έτσι. Και ανοίγω. Το τελευταίο μας κλείσιμο, γιατί εδώ έχουμε 16 και θέλουμε να τους κάνουμε 12, άρα ανά 2 κλείνουμε έναν. Για να μας φτάνουν, να γίνουν 12, δηλαδή της κολοκύθας, το κοτσανάκι, να μην γίνει πολύ μεγάλο, να είναι λίγο μικρότερο, έτσι. Λοιπόν, οπότε κάνουμε 2, 1, 2 και κλείσιμο. Και θα σας πω εγώ τώρα τι θα μου κάνετε, γιατί θα μου γεμίσετε την τρυπούλα. 1, 2 και κλείσιμο. 1, 2 και κλείσιμο. Λοιπόν, 1, 2 και κλείσιμο. Αυτό με αυτό μαζί και τελειώσαμε. Έχουμε τώρα 12. Πάμε να κλείσουμε και αυτά. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο τώρα δεν θα κάνουμε πλέον ούτε μειώσει ούτε αυξήσει ούτε τίποτα. Έχουμε φτάσει στο κοτσάνι της. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη πάντα εδώ, γιατί θα κάνουμε τώρα ίσχυες σειρές και να μπορούμε να μετρήσουμε. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, τραβάμε λίγο αυτό, όχι πολύ, για να μπορούμε να μην μας σπάσει. Και αρχίζουμε τώρα να γεμίζουμε το εσωτερικό του κοτσανιού για να μας στέκεται όρθιο, έτσι. Εδώ. Αρκετά. Να σηκωθεί προς τα επάνω, έτσι. Πάμε κι άλλο. Ας τα αφήσουμε αυτό κάτω. Λίγο ακόμη θέλει και είμαστε κομπλέ. Ωραία, γιατί μετά σιγά σιγά ανεβαίνοντας θα γεμίσουμε και το κοτσάνι, έτσι. Θα θέλουμε να είστε και το όρθιο. Οπότε πάμε και άμα είναι συμπληρώνουμε, ανεβαίνοντας. Τώρα τα πράγματα είναι απλά. Λοιπόν, θα κάνουμε 12 σειρές ίσχυες. Δηλαδή, τη χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις. Θα το κλείσουμε αυτό για να μην μας φύγει. Ωραία. Χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, χωρίς τίποτα. Έτσι ξεκινάμε 12 σειρές επάνω. Οπότε συνεχίζετε και μου μετράτε, γι' αυτό έχουμε βάλει αυτό, η πρώτη σειρά θα είναι η επόμενη. Άρα 12 σειρές θα μου μετρήσετε μετά τον ποντοδείκτη, έτσι. Πάμε. Λοιπόν, φτάσαμε στο 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα λοιπόν είναι η ώρα να το ταΐσουμε. Εκεί. Θα θέλει και πιο πάνω βέβαια λίγο τάισμα. Εσείς θα βλέπετε πού, αν χωράει το χεράκι σας μέσα. Γιατί το κοτσανάκι πρέπει να είναι αρκετά σκληρό για να στέκεται, έτσι. Χωράει κι άλλο. Λοιπόν, δεν το γεμίζουμε άλλο εδώ σε αυτή τη φάση. Συνεχίζουμε πάλι. Έχουμε κάνει 6, θέλουμε άλλους 6. Έχει πάει μέχρι κάτω να συναντήσει το άλλο. Ωραία. Ας βάλουμε μια σταλίτσα. Χωράει λίγο. Αυτό. Όχι παραπάνω. Για να μας ενοχλεί στο πλέξιμο.
Ωραία. Λοιπόν, πάμε για λέξη τώρα. Έτσι, συνεχίζουμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Τώρα πάμε να κάνουμε και την τελευταία μας σειρούλα. Και τελειώσαμε. Θα σας πω μετά πώς θα το κλείσουμε, έτσι. Κοντεύω. Εδώ, σε αυτό το σημείο, μόλις τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα, το γεμίζουμε και το υπόλοιπο, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ, γεμίζουμε και το υπόλοιπο κοτσανάκι καλά, πολύ καλά, έτσι. Να στέκεται τελείως όρθιο, γιατί επειδή θα βάλουμε δίπλα τους βόστριχες, αυτά τα σκουλικάκια, θα το βαρύνουν. Οπότε αν δεν είναι καλά γεμισμένο, θα αρχίσει να γέρνει, έτσι. Θέλουμε καλό γέμισμα. Θα φέρω, παιδιά, λίγο ακόμα. Εδώ δίπλα μου το έχω, στάσω να βάλουμε λίγο ακόμα. Για καλό και για κακό. Δεν μας πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε τώρα, να το. Και πάμε τώρα να το κλείσουμε 2-2 μαζί. Αυτό, να τραβήξουμε λίγο αυτό προσεκτικά εκεί. Αυτό το νήμα είναι πολύ ωραίο, θέλει απαλές κινήσεις. 1, 2 φορές, 6 πρέπει να είναι. 3. 4. 5. 6. Λοιπόν, εδώ τώρα τι κάνουμε? Τραβάμε αυτό, το κόβουμε. Καλά και πιο λίγο, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, τραβάμε εδώ. Βάζουμε τη βελονίτσα μας. Να το στερεώσουμε πάνω, να είμαστε σίγουροι ότι είναι στερεωμένο καλά και θα το περάσουμε από μέσα, έτσι. Λοιπόν, το σφίξαμε καλά. Πολύ καλά, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας πάθει τίποτα. Εκεί. Εκεί. Ωραία. Το περνάμε από μέσα, το βγάζουμε κάπου και το κόβουμε. Και είναι έτοιμο και το κοτσάνι μας. Λοιπόν, εκεί. Ωραία. Πάμε τώρα να κάνουμε τούτα, τους βόστριχες, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε πράσινο νήμα. Εγώ θα βάλω αυτό αυτή τη φορά, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Θα είναι μεγάλη, πολύ ωραία αντίθεση. Λοιπόν, μέσα στο kit θα περιέχονται 4 νήματα για την κολοκύθα. 1 νήμα για το κοτσάνι και 1 νήμα για αυτό, για τους βόστρικες. Αλλά με αυτά τα νήματα θα βγάλετε τη μεγάλη κολοκύθα, εγώ σας έχω εδώ μια έκπληξη, και θα βγάλετε και 2 μικρές που οι αυξήσεις φτάνουν μέχρι το 7. 7
4 σειρές ίσχυες, 5 σειρές ίσχυες μέχρι το 7. 5 σειρές ίσχυες και κλείνουμε από το 7. Θα βγάλετε άλλη μία τέτοια με τέτοιο κοτσανάκι. Στην τρίτη σειρούλα θα με αφήσετε πάλι μπροστινό πόντο για να μπορείτε να πιάσετε. Ακριβώς όπως είναι μεγάλη. Με αυτό το κοτσάνι και μπορείτε να κάνετε και τέτοια κολοκυθούλα με τέτοιο κοτσάνι. Και τέτοια κολοκύθα με τέτοιο κοτσάνι, γιατί θα σας περισσέψει, και τέτοια κολοκύθα πάλι με τέτοιο κοτσάνι. Δηλαδή μπορείτε να κάνετε με αυτά τα νήματα που θα σας έχω εγώ μέσα, τα 6 νήματα στην ουσία, δηλαδή 4, 1 και 1, θα μπορείτε να κάνετε τουλάχιστον 3-4 κολοκύθες. Εκτός από τη μεγάλη, άλλες 3 σίγουρα. Έτσι. Οπότε θα υπάρχουν 6 νήματα μέσα, γιατί θέλω να είναι διαφορετικό χρώμα οι βόστριχες από το κοτσανάκι. Δεν θέλω να σας βάλω μόνο το κοτσάνι μέσα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Αφήνουμε λίγο περιθώριο, γιατί εδώ θα το ράψουμε από τα επάνω. Εδώ, πάμε εδώ και κάνουμε 32 αλυσίδες. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 26 είμαστε, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Λοιπόν, βάζουμε το χεράκι μας εκεί, κάνουμε 1, 2, 3 ακόμα, κάνουμε ποδαράκι, μπαίνουμε εδώ μέσα, εκεί που βάλαμε το νυχάκι μας, έτσι. Και κάνουμε σε κάθε πόντο μέσα 3 ποδαράκια. Σε κάθε πόντο. 3 ποδαράκια στον πόντο αυτό. Πάμε στο διπλανό, σε αυτόν. Κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 ποδαράκια. Πάμε στο διπλανό. Εδώ. 1, 2, 3 ποδαράκια. Έτσι λοιπόν θα μου κάνετε μέχρι το τέλος της αλυσίδας. Αυτό λοιπόν σε λίγο θα αρχίσει να γυρίζει. Αυτό ακριβώς θέλουμε, να γυρίσει, έτσι. Οπότε όλοι οι πόντοι θα είναι επί 3, όλοι οι πόντοι. Και θα μου κάνετε άλλο ένα κομμάτι ίδιο. Δηλαδή 32 βάζουμε το νυχάκι μας, κάνουμε άλλους 3, μπαίνουμε εκεί που έχουμε το νύχι μας και κάνουμε σε όλες τις τρυπούλες από 3 ποδαράκια μέσα. Λοιπόν, αφού μου τελειώσετε τα 2 αυτά τα κατσαρούλια, θα έρθουμε να τα ράψουμε πάνω στο κοτσανάκι να την τελειώσουμε, έτσι. Οπότε εγώ από εσάς θέλω να μου κάνετε 2 κατσαρά κομματάκια. Και ανοίγω για να τοποθετήσουμε αυτά επάνω και να τη θαυμάσουμε μετά, έτσι, ναι. Λοιπόν, τους βόστριχες τους έχουμε έτοιμους, βλέπετε, να τα. Βάλαμε, όπως είπαμε, 32 πόντους και 3 για το γύρισμα 35 και πατήσαμε 3 φορές τις ίδιες θηλίτσες. Δηλαδή, σε κάθε θηλίτσα πατάγαμε 3 φορές. Αυτό, λοιπόν, ήρθε και έγινε έτσι μόνο του. Δηλαδή, λίγο να το βοηθήσεις μετά, αρχίζει και γυρίζει μόνο του αυτό, έτσι. Λοιπόν, είναι μια τεχνική για να κάνουμε τέτοια πραγματάκια. Είτε σε σεμέν, είτε σε τελειώματα από κουβέρτες. Δηλαδή, είναι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο το κάνουμε, έτσι. Σαν τεχνική να την ξέρετε. Πάμε τώρα. Πάμε να ράψουμε αυτούς πάνω εδώ και να ολοκληρώσουμε την κολοκύθα μας. Εκεί. Πάμε εδώ. Το ράβουμε. Το στερεώνουμε δηλαδή καλά. Έτσι. Εκεί. Και το περνάμε μέσα και το βγάζουμε εδώ. Εκεί. Πάμε και από την άλλη. Πάμε στην άλλη, στο άλλο τέτοιο μας. Το ξαναπερνάμε εδώ. Εκεί. Πάμε από την άλλη μεριά εδώ κάπου. Και στα αντίστοιχα. Το περνάμε. Το στερεώνουμε. Καλά καλά. Άλλη μία.
και από μέσα. Εκεί. Το περνάμε και αυτό και το βγάζουμε στην ίδια τρυπούλα. Φροντίζουμε να είναι στην ίδια τρύπα. Και τι κάνουμε τώρα? Τώρα το δένουμε. Καλά. Καλά. Το κόβουμε. Και με προσοχή τώρα βάζουμε το βελονάκι μας κάπου εδώ. Και με πολύ μεγάλη προσοχή το τραβάμε μέσα. Εκεί. Ωραία. Και το κόβουμε. Και είμαστε έτοιμοι. Το πιέζουμε και μέσα. Να μην φαίνεται. Να το... Λοιπόν. Να την καθαρίσουμε. Για να τη δούμε τώρα. Να καθαρίσω και λίγο τον μπάγκο να είναι ωραίος. Και να σας τη δείξω. Λοιπόν. Η κολοκύθα μας είναι αυτή. Αυτή. Δεν είναι υπέροχη ρε παιδιά. Extra large. Όντως για το βιβλίο Guinness είναι αυτή. Η πιο μεγάλη πλεκτή κολοκύθα. Δεν είναι υπέροχη? Και το πράσινο εν τέλει αυτό, έχω την εντύπωση ότι της πήγε πιο καλά. Δηλαδή, στήθηκε καλύτερα. Αυτή τη φορά, επειδή την προηγούμενη κολοκύθα την είχα κάνει εγώ στο μαγαζί, πριν από 2 χρόνια, να πω την αλήθεια, αλλά ήθελα να σας την παρουσιάσω και στο YouTube, γιατί δεν ήταν περασμένη σε βίντεο φυσικά η κολοκύθα μας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, κάθε άνθρωπος και κάθε τεχνίτης εξελίσσεται. Λοιπόν, αυτή η κολοκύθα δεν έχει, εδώ που τα λέμε, καμία σχέση με την προηγούμενη κολοκύθα. Έτσι, αυτή βγήκε ακόμη καλύτερη σαν κολοκύθα. Έτσι, καμία σχέση. Και αυτή όμορφη είναι, εντάξει. Ήθελε λίγο πιο πολύ φούσκωμα, πάντως τώρα είναι η κολοκύθα όπως θα έπρεπε να είναι. Λοιπόν, είπαμε, μην ξεχάσουμε, στο kit θα υπάρχουν και για αυτήν 4 τέτοια, 1 τέτοιο και 1 τέτοιο. Όταν λοιπόν φτιάξετε την κολοκύθα θα σας μείνει και από αυτό πολύ και από αυτό πολύ. Οπότε μπορείτε να βγάλετε μετά μια κολοκυθούλα σαν αυτή που σας έδειξα, σε αυτό το χρώμα με αυτό το τελείωμα, σε αυτό το χρώμα με αυτό το τελείωμα, σε αυτό το χρώμα ακόμη πιο μικρούλα, δεν θα το πάτε μέχρι το 7, θα το πάτε μέχρι το 5 αυτό, για να σας φτάσει να το κλείσετε, με αυτό το τελείωμα. Δηλαδή μπορείτε να βγάλετε αυτή συν 3 κολοκύθες ακόμα από το kit. Έτσι. Θα σας έχω μέσα μισό κιλό γέμιση, οπότε φτάνει άνετα για να καλύψετε και τις άλλες κολοκυθούλες που θα κάνετε. Οπότε να ξέρετε ότι αυτό το kit θα είναι super kit. Έτσι. Για όλες τις κολοκύθες δηλαδή. Λοιπόν, όλα τα υλικά υπάρχουν στο site μας, pleximoraψimokedma.gr. Μπορείτε να τα βρείτε, όπως και το kit είναι πάλι εκεί μέσα, μπορείτε να το βρείτε και αυτό. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε like στο κανάλι μας, εγγραφή, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις και στείλτε μου μηνύματα αλλά και φωτογραφίες με αυτά που φτιάχνετε. Θέλω πάρα πολύ να δω ποια από αυτά που κάνουμε παρέα τα κάνετε μετά και εσείς μόνοι σας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Δηλαδή, πολλές φίλες μου στέλνουν τις μπότες που έχουμε κάνει, μου στέλνουν τα δεντράκια. Δηλαδή, χαίρομαι πάρα πολύ όταν αυτό που κάνουμε παρέα το κάνετε κι εσείς μόνες σας μετά. Λοιπόν, περιμένω να δω και φωτογραφίες εκτός από μηνύματα, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενό μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.